Γεια χαρά σε όλους! Τι μου κάνατε? Σήμερα σε αυτό το βίντεο θα δούμε μπάλαντι. Μπάλαντι σημαίνει στα αράβικα η χώρα μου. Η χώρα μου. Οπότε οι κινήσεις είναι πιο ντόπιες. Δεν είναι αυτά τα μπαλετίστικα, τα oriental dance, τα παλέ που ξέρουμε και που βλέπουμε. Είναι πιο ντόπιες οι κινήσεις και πιο σταθερές και δουλεύουμε πάρα πολύ γοφό, στήθος και χέρια. Δεν έχουμε πολλά βήματα, ευτυχώς. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τη χορογραφία. Πριν ξεκινήσουμε τη χορογραφία, θα σε υπενθυμίσω να κάνεις like, να κάνεις εγγραφή στο κανάλι μου και θα χαρώ πάρα πολύ να τα λέμε κάθε εβδομάδα. Επίσης μπορείς να με βρεις στο YouTube, στο Instagram, Leopera Official. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε τη χορογραφία τώρα. Ξεκινάμε τη χορογραφία μας. Είμαστε πλάτη και έχουμε οχτάρι προς τα μέσα, 1, 2 και σιν. Γυρνάω με ένα κύκλο, κυκλάκι και σιν. Από εδώ έχω κύκλο στο στήθος, κύκλο κάτω, κύκλο πάνω, κάτω, πάνω, κάτω, twist προς τα πίσω. Κυκλάκι, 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 3 κυκλάκια. Ένα μεγάλο κύκλο, βασικά μισό μεγάλο, σίνι και ένα χτύπο σίνι, 2 χτύπο, 3 χτύπο, 4 χτύπο. Ο χτύπος είναι προς τα πάνω. Και κάνω οχτάρι twist, οχτάρι twist, μια στροφή, hop και περιμένω. Λοιπόν, βγάζω το αριστερό γοφό, για σας στο σπίτι είναι το δεξί και έχω 1, 2, 3, 2, 2, 3, 3, 2, 3, 4, 2, 3. Από εδώ έχω οχτάρι twist, οχτάρι twist. Ένα κυκλάκι πίσω με βάρος, μπροστά το πόδι, χωρίς βάρος, 2 κυκλάκια, body wave και χτύπος προς τα μέσα. Συνεχίζω, γυρνάω και έχω οχτάρι twist, κύκλο και ένα κυκλάκι μπροστά. Από εδώ έχω μικρά βηματάκια, step, arabesque, step, step, arabesque, step, στροφή, ξανά step, arabesque, step, step, arabesque, step, στροφή. Λοιπόν, ας δούμε τη συνέχεια. Από εδώ έχω χτύπο μπρος, πίσω, στροφή, κυκλάκι και κυκλάκι με στήθος. Από εδώ ξανά χτύπο μπρος, πίσω, στροφή, σηκώνουμε στις μύτες, κάθομαι και στο γοφό. Από εδώ οχτάρι μέσα, μέσα, 2 χτυπήματα έξω και έξω. Body wave, χτύπω το body wave, χτύπω. Από εδώ ξανά οχτάρι μέσα, μέσα, κυκλάκι παράλληλα με το πάτωμα και κυκλάκι προς τα έξω. Από εδώ έχω shimmy, 2, 3, 4 και 5 πόδι. Από εδώ οχτάρι μέσα, μέσα,
χτύπος έξω, κυκλάκι έξω και διπλό προς τα κάτω και body wave και σταματάω στήθος. Για να παίρνουμε μουσική. Σας άρεσε το βίντεο, εύχομαι να σας άρεσε η χορογραφία. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Κάντε like, κάντε subscribe, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου και πατήστε και το καμπανάκι για να ενημερώνεστε για κάθε βίντεο που ανεβάζω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να έχετε υγεία, να χορεύετε, να διασκεδάζετε. Εύχομαι ό,τι επιθυμείτε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια χαρά σε όλους.